Γεια σας. Το τέλος του έτους πλησιάζει και οι περισσότεροι από εμάς ευχόμαστε καλή υγεία, οικονομική επιτυχία και λιγότερο άγχος. Έχουμε γράψει ένα βιβλίο, το Form Tell a Vote, το οποίο έχει μεταφραστεί σε 69 γλώσσες και παρουσιάζει την εφαρμογή ψηφοφορίας μας. Κατά την ανάπτυξή του, εστιάσαμε σε 3 βασικούς τομείς. Υγεία. Η εφαρμογή μας εξοικονομεί χρόνο και ταξίδια και επιτρέπει στους ανθρώπους να τοποθετούν διαφημίσεις γρήγορα και αποτελεσματικά. Περισσότερα οικονομικά. Η εφαρμογή βοηθά τους χρήστες να κερδίζουν χρήματα και παρέχει αποτελεσματικό μάρκετινγκ σε διάφορες χώρες. Λιγότερο άγχος. Διευκολύνει την επικοινωνία και απλοποιεί τις επιχειρηματικές συνεργασίες. Πιστεύουμε ότι το βιβλίο μας μπορεί να αποτελέσει ένα ενδιαφέρον και πρωτότυπο δώρο για τους επιχειρηματικούς εταίρους οπουδήποτε στον κόσμο. Για περισσότερες πληροφορίες, παρακαλούμε επισκεφτείτε την ιστοσελίδα Form Tell a Vote.